αυτό το πειρατικό. Του πρώτου ημιχρόνου. Βασίλης Τσάρτας, μπροστά ο Δέλλας, μπροστά ο Φίσας, μπροστά ο Καψής, μπροστά ο Στέλιος ο Γερακόπουλος με τον Χαριστέα και τον Κώστα τον Κατσουράνη. Μέσα στην περιοχή, στην τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου. Γκολ και φεύγουμε για τελικό. Περνάει η μπάλα. Τελικός. Πνιγόμαστε από χαρά. Οι Έλληνες στο τελικό. Είναι στο τελικό ο Νικοπολίδης, ο Σεϊταρίδης, ο Καρακούνης, ο Ζαγοράκης, ο Ψωρεχάγγελ και ο Τοπαλίδης. Οι Έλληνες στο τελικό. Μαξινάς στο κόρνερ στο 56. Μαξινάς. Ο Χαριστέας. Το 1-0. Εμείς προχωρούμε. Αυτοί υποχωρούν. Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ελλάδα. Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ελλάδα. Δεν περιγράφω άλλο.